Είναι σωστός. Μπροστά είναι που θέλεις τα. Δηλαδή άμα τα κάνω κάθε... Μάλλον να αφήσουμε την περιοχή του πάσου ελεύθερη. Έτσι. Ναι, ναι. Πόσο αφήνει το εδώ. Από εδώ κάτω έχει νούμερα, το βλέπεις. Εδώ είμαι ένα πόντο. Ναι. Πίσω. Οπότε εδώ μπορώ να πλησιάσω εγώ και να του κάνω μια χαράκια έτσι. Δεν θέλω να πάω πολύ. Οπότε πάμε μετά στους 2 πόντους βάσει του κάτω. Ναι, και κάνουμε την επόμενη. Ή το ξαναμηδενίζεις ή το πας στο 20. Τελειώνει 18, οπότε πας στο 2. Λιγάκι, δεν θέλουμε πολύ. Και να βάλουμε και λίγο μεγαλύτερη κατήκα. Μετά πάμε, το ξαναμηδενίσω εδώ γιατί θα χάσουμε τον λογαριασμό. Εντάξει, αυτό τώρα δεν έχει νόημα να έχει ακρίβεια. Θες πιο βαθύ, πώς το καταλαβαίνεις? Νομίζω το καλό. κάνω πιο πυκνά, το κάνω κάθε μισό. Όχι, νομίζω είναι καλό. Ανά πάσα στιγμή μου τα ξαναδίνεις και στα ξαναφτιάχνω, δεν είναι πρόβλημα. Αυτό είναι, το βλέπεις, το δένεις απάνω και το απλώς το περνάς. Κόσμημα, έτσι. Είναι σωστός. Είναι εδώ 2 και 10, 12. Και 10, 18, 20, 18, 20, 22 εδώ, το 14. Λάθος είναι. Έδωσαμε. Και δείτε το παιδεύω. Θα φτιάξουμε καλλιτεχνικό αντικείμενο, free. Μεγάλος αυτό. Θα σου κάνω λίγο πιο πυκνά εκεί πέρα. Δεν είναι πολύ. Έτσι θα είναι μοναδικά. Ας το κάνω λίγο πιο πυκνά εδώ μπροστά που πιάνεις. Ούτε τυπών πένα δεν είναι αυτό. Νίκο, δεν σου δίνω σένα.